Σήμερα θα σας δείξω τη συλλογή μου από παιχνίδια του PlayStation 2. Πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο μου game για σήμερα είναι το Need for Speed Underground 2. Ναι. Θα λέω και τη γνώμη μου σε μερικά games, σε μερικά που μου άρεσαν αρκετά. Μετά είναι το FIFA 6. Άμα δεν τα σχολιάζω σημαίνει ότι δεν μ' άρεσαν. Μετά είναι το Silent Hill το νούμερο 2 Special Edition με 2 δισκάκια μέσα. Πολύ τρομακτικό παιχνίδι για μένα. Αν και είναι παλιό, έχει το παλιό σήμα της Konami που ήταν στο 2001-2002 κάπου εκεί. Μετά είναι το Hitman Contracts. Στο τέλος θα σας δείξω τη σειρά του Pro Evolution Soccer. Ήταν το Hitman Contracts. Έχει πολύ πιστολίδι και αίμα, νομίζω. Δεν το έχω τερματίσει, έχω παίξει τις πρώτες 5 πίστες. Ήταν το International Super Cards, kart κανονικά, καλά γραφικά. Το μόνο που είναι ότι δεν σπάνε. Ήταν το FIFA Football 2002. Αυτό το FIFA Football 2002 είναι και σε περιγραφή ελληνική, 100% ελληνικό. Αυτός ποιος είναι? Γράψτε μου στα comments, γιατί δεν ξέρω. Αμέσως μετά είναι το iToy Play 2. Υπάρχει και κάμερα, παιχνίδι πολύ ωραίο. Ίδρωσα κιόλας. Έχει πολύ ζέστη. Μετά είναι το Metal Gear Solid νούμερο 3. Δεν μ' άρεσε καθόλου. Bakugan Bottle Brawlers. Δοξάστητο. Ratchet Gladiator. Απλά καταπληκτικό παιχνίδι. Το πρώτο μου παιχνίδι που αγόρασα. Τα άλλα έχω το Tekken 5 και το Pro Evolution Soccer 2008, το οποίο το έχει μαζί στο PlayStation 2, το Slim. Το Burnout Revenge είναι και αυτό από τέλειο παιχνίδι. Πολύ καλό. Μετά είναι το Cartoon Network Racing. Και αυτό είναι ωραίο παιχνίδι με τις Powerpuff Girls. Αν φαίνεται κάτι εδώ που γυαλίζει, είναι απλά το φως στο κινητό. Μετά είναι το FIFA 10, ίδια γραφικά με το 6. Το FIFA 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 και το 6 μαζί έχουν τα ίδια γραφικά, μόνο οι μεταγραφές αλλάζουν. Tekken 5 το έχω μαζί με το PlayStation 2, το πήρα. Είναι το Platinum επειδή είχε πολύ μεγάλη κυκλοφορία. Πολύ καλό game. Μετά είναι το GTA Grand Theft San Andreas. Δεν το έχω τερματίσει. Δεν μπορώ, έχω κολλήσει μια πίστα με ελικοπτεράκια. Εμένα μου πίστα είναι η τελευταία που σκοτώνει στο Big Smoke. Την έχω δει στο YouTube. Μετά είναι το FIFA Street 2. Το FIFA Street 2 είναι πολύ καλό, αν και δεν έχει ομάδες, δηλαδή Barcelona και τέτοιες. Μόνο χώρες. Μετά πάμε στο Jackie Chan Adventures. Disney Tarzan Free Ride. Cell Damage Overdrive. Το πήραμε για πολύ καλύτερο, μόνο τα γραφικά ήταν ωραία. Cartoon. NBA Live 9. Κανείς κανένα edit. Πολύ. Νομίζω ότι είναι καλύτερο από το San Andreas. Της Rockstar είναι και αυτό. Το Bully. Έτσι μου άρεσε να το λέω, Bully. Αν και νομίζω έτσι το λένε και κάποιοι. SmackDown vs Raw 2011. Απλά καλό. Έχει σχεδόν όλους τους παίκτες και Diva. Θα είναι το Time Splitters Future Perfect. Καλό game. Αν και νομίζω ότι γράφει 15 χρονών, αλλά και δεν νομίζω ότι είναι για 15.
Για 12 και πάνω είναι. Γιατί δεν έχει αίμα. Έχει απλά όπλα και πολύ λίγη βία. Επίσης δεν έχει και έχει άλλους παίκτες που τέλος πάντων απλά δεν έχει αίμα, μόνο με όπλα είναι. Μετά πάμε στη συλλογή μου του Pro Evolution Soccer και μετά δεν έχω άλλα παιχνίδια, αρκετά νομίζω είναι 35-40 κάπου εκεί, δεν τα μέτρησα ποτέ. Μετά ίσως μάλλον μετά είναι το Pro Evolution Soccer, το 1. Μετά, πριν από αυτό δεν έχει βγει άλλο στο PlayStation 2 νομίζω. Πριν από αυτό ήταν το Winning Eleven. Στο Pro Evolution Soccer 2015 στο PlayStation 4 που έχω παίξει, LAWE που είναι η Winning Eleven σε όλα. Pro Evolution Soccer 2003. Ψάχνω το 2, το ψάχνω ακόμα και σήμερα. Θέλω να ολοκληρώσω τη σειρά του Pro. Ήταν το Pro Evolution Soccer 2004 με τον Γκουλίνα. Γκουλίνας πουθενά ούτε στο 3. Ψάχνω και το Package. Αυτά τα δύο μόνο μου μένουν για να ολοκληρώσω. Μετά είναι το Pro Evolution Soccer 2006. Καλό game. Το αγαπημένο μου είναι το 3. Μετά είναι το Pro Evolution Soccer 2008. Το 7 δεν έχει κυκλοφορήσει. Αυτό το πήρα μαζί με το PlayStation 2. Δεν το έχω παίξει. Μία φορά νομίζω. Και είχα νικήσει τον ξάδερφό μου το πρώτο μάτς. 36-0. Ναι, σε σένα το λέω. Δεν θα πω όνομα. Και ήταν το πρώτο μου μάτς. Και έβγαινε συνέχεια έξω με την μπάλα. Μετά είναι το Pro Evolution Soccer 2009. Μετά είναι το 10. Το 11. Το 12. Το 13. Και το 14. Δεν έχει εξώφυλλο. Ούτε manual. Απλά το πήρα από ένα φίλο μου. Όχι βίντεο κλαμπ. Και έχω 2 φορές το Pro 10. Το είναι πλάτινο. Λοιπόν, αυτά για εσάς σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Και θα ανεβάσω σε λίγο το βίντεο. Αν και δεν έχω πολλούς subscribers, ούτε ένα δεν έχω. Αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο. Το επόμενο βίντεο θα είναι με ποδήλατα μάλλον. Και αμέσως μετά θα ανεβάσω, όχι σε λίγο καιρό, σε περίπου μια εβδομάδα 2. Θα ανεβάσω αυτό με το ποδήλατο, πώς να φτιάξετε μια ρόδα ποδηλάτου. Και το επόμενο βίντεο θα είναι με τη συλλογή μου από τα βιβλία. Καλή συνέχεια.